Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Tonya Goes to Hollywood. Εγώ είμαι η Τόνια. Τι έγινε παιδιά, τι κάνουμε, πώς πάμε, τι γίνεται, πότε θα σταματήσουν όλα αυτά, ποια είμαι, πού πάω. Πολλά τέτοια ερωτήματα δεν απαντάμε σε αυτή την εκπομπή, γιατί όπως έχουμε πει αυτή η εκπομπή είναι για ταινίες. Καλησπέρα σας. Οπότε πάμε κατευθείαν στο νέο της ημέρας, που είναι ότι ο Γιώργος Λάνθιμος ετοιμάζει καινούργια ταινία με την Emma Stone. Δεν μπορώ να πω κάτι για το σενάριο, απλά ότι είναι λίγο περίεργο. Περίεργο κι αυτό. Όποιος θέλει να μάθει κάτι παραπάνω, θα έχω αφήσει κάτι στα links. Δεν μπορώ να μιλήσω γιατί θα κάνω spoiler. Πόσα spoiler? Full to spoiler. Spoiler. Και by the way, είναι full στο spoiler. Ή του spoiler. Τέλος πάντων, είμαστε full στα spoilers σε αυτή την εκπομπή. Μην μιλάτε και λέτε, καλά ρε παιδιά, εσείς λέτε όλη την ταινία. Ναι, όλη την ταινία λέμε. Και λέμε και μετά την ταινία και πριν την ταινία. Δεν είμαστε κριτικοί, δεν είμαι κριτικός, κανένας δεν είναι κριτικός από αυτούς που μιλάνε. Είμαστε φίλοι και λέμε τα δικά μας. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας. Το mail μας είναι tonyagoestohollywood@gmail.com. Facebook έχουμε. Instagram έχουμε. YouTube έχουμε. Κάνετε ένα subscribe, μία εγγραφή, πατάτε την κουδούνα, σας έρχεται η ενημέρωση, όλα πάνε καλά, ακούτε κάθε Πέμπτη τις εκπομπές τις τέλειες και περνάτε καλά μαζί μας. Σήμερα λοιπόν θα συζητήσουμε με την Εύη για το Parasite, την ταινία του 2019, του Bong Joon-ho, μια ταινία που σάρωσε τα βραβεία γενικότερα πέρσι. Φέτος να δούμε τι θα γίνει με τα βραβεία. Αυτός είναι ένας συμπαθέστατος τύπος, με ιδιαίτερο χιούμορ, φοβερή σκηνοθετική ματιά, το σχόλιο το έχει στο τσεπάκι. Για πάμε να βρούμε την Εύη. Γεια σου Εύη! Γεια σου Τόνια μου, τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ? Επέλεξες για τη σημερινή ταινία το Parasite. Ναι, γιατί όμως, για πες εσύ, δεν είμαι καλά. Εγώ νομίζω ότι είναι πρακτικοί λόγοι. Το είχες στο κομπιούτερ, δεν το είχες δει, είχες ακούσει ότι είναι καλή ταινία, λες άι να τη δω και δεν περίμενες αυτό που είδες, σωστά? Μπράβο, ναι, ισχύει αυτό. Ήμουνα λίγο αρνητικά προκατηλημένη, χωρίς κανένα λόγο όμως στην πραγματικότητα, γιατί είχα ακούσει έτσι και αλλιώς τα καλύτερα για την ταινία. Ή καμιά φορά με ακούς τα καλύτερα, κρατάς μικρό καλάθι. Ναι, παιδί μου, πήρε και το Όσκαρ. Και λέω, εντάξει, καλή ταινία θα είναι, αλλά δεν ξέρω, για κάποιο λόγο δεν μου έκανε πάρα πολύ κέφι να τη δω. Αλλά τελικά μου άρεσε πάρα πολύ, έχω να πω. Την βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ταινία και πάρα πολύ έξυπνη ταινία. Πολύ έξυπνη ταινία. Η ταινία λοιπόν του 2019 λέγεται Parasite, είναι του Νοτιοκορεάτη Bong Joon-ho και μιλάει για μια οικογένεια μικροαπατεώνων που προσπαθεί να επιβιώσει σε μία από τις λιγότερο προνομιούχες περιοχές της σημερινής Σεούλ. Αυτή είναι η ιστορία. Μάλιστα. Τώρα το πώς και το δεν δεις... χρειάζεται να πεις και τίποτα άλλο για όποιον θέλει να τη δει. Έτσι ακριβώς. Θα την πρότεινες, Εύη, να τη δει κάποιος? Ναι, θα την πρότεινα. Είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ταινία. Είναι μια ταινία που ξεκινάει ως μαύρη κωμωδία, θα την έλεγα. Αλλά σιγά σιγά, έτσι όπως εξελίσσεται το σενάριο, αρχίζει και γίνεται από ένα σημείο και έπειτα λίγο thriller, λίγο δράμα, έχει λίγο απ' όλα. Ξέρεις, όπως προχωράει η ιστορία, δεν μπορώ να πω ότι εντυπωσιάστηκα ή ότι ξαφνικά είδα κάτι εξαιρετικά πρωτότυπο και καινούριο, έτσι. Αλλά ο τρόπος που διαχειρίζεται το θέμα των φτωχών και των πλουσίων, ας πούμε, γιατί γύρω από εκεί κινείται στην πραγματικότητα η ταινία, αυτό τέλος πάντων εισέταξα εγώ, έχει μια πολύ έξυπνη οπτική. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, αρχικά λέω τώρα αυτό θα δούμε μια ταινία με πλούσιους και φτωχούς, αλήθεια. Αλλά το πώς, δηλαδή πραγματικά τώρα, ελληνική ταινία... Λαός και κολονάκι, Τόνια μου. Λαός και κολονάκι. Ναι, σε φάση αλήθεια τώρα, ας πούμε αυτό θα δω. Αλλά η αλήθεια είναι το πώς σκηνοθετικά, υποκριτικά
Και η ματιά του σε όλο αυτό νομίζω ότι του δίνει μια άλλη διάσταση που ξεπερνάει απλά το πλούσιος και φτωχός. Γιατί εμένα σαν μια τέτοια ταινία δεν θα με εντυπωσίαζε πάρα πολύ, αλλά με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Και η ματιά του, ρε παιδί μου, είναι πολύ... Ποιες ταινίες σε εντυπωσιάζουν. Πραγματικά μου έχει δημιουργηθεί απορία πλέον. Γιατί δηλαδή δεν σε εντυπωσιάζει τίποτα. Αυτό με εντυπωσίασε, σου λέω. Ναι, μωρέ, σε πειράζω. Είναι αυτό που σου λέω. Διαβάζεις κάτι και λες εντάξει, οκ, θα δούμε τώρα τι θα γίνει. Παίζει δηλαδή πολύ η ματιά του σκηνοθέτη. Πώς θα το έχει δείξει αυτό το πράγμα. Θα μπορούσε να το έχει δείξει με έναν τρόπο που δεν θα βαριόμουν. Αλλά είναι τόσο ωραία φτιαγμένη και παίζουν τόσο ωραία εσύ Εύη όλοι. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, πολύ εγώ ωραία. έγινα, λέω ρε παιδί μου, τι ατομάρες είναι αυτοί. Ένας δηλαδή, είναι φοβερή. Και είναι και πάρα πολύ ωραία κινηματογραφημένο. Δηλαδή, αν σκεφτείς ότι και αυτό... το λέω και αυτό σε σχέση με το Phantom Thread. Η κινηματογράφηση γίνεται κυρίως μέσα σε εσωτερικούς χώρους. Ακριβώς. Δηλαδή το σπίτι των παράσιτων και το σπίτι των πλουσίων. Άντε πηγαίνανε λίγο μέχρι την αυλή, μωρέ, έξω. Ναι. Ξεκινάει και βλέπουμε την οικογένεια Kim μέσα σε ένα ημιυπόγειο. Το κεφάλι σου είναι στο ύψος των ποδιών των περαστικών. Και ξεκινάει με μια πρώτη σκηνή όπου δεν βρίσκουν σήμα για τα κινητά τους, δεν βρίσκουν σήμα για το ίντερνετ με τα κινητά τους, το οποίο το κλέβουν από τους γείτονες. Ναι, αυτοί είναι απατεώνες, είναι μικροαπατεώνες, όπως λέει και ο Τιμογιαννάκης στο LIFO. Η περίληψη ήταν του. Όχι, Τιμογιαννάκης. Ποιος Τιμογιαννάκης? Ο Κουτσογιαννόπουλος στη LIFO. Ήταν του Κουτσογιαννόπουλου η περίληψη. Ναι. Για πες. Τον θυμήθηκε, ρε φίλε, τον Τιμογιαννάκη. Ο Τιμογιαννάκης, κοπελιά, είναι παλιά καραβάνα. Εγώ τον παρακολουθούσα τον Τιμογιαννάκη όταν ήμουν μικρή. Το 7X που είχε εκπομπή, θυμάσαι που είχε εκπομπή με τον άλλο τον κύριο από το σινεμά. Και την έβλεπα αυτή την εκπομπή, δεν υπήρχε άλλη τέτοια εκπομπή. Έχει υπάρξει άλλη τέτοια εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση για τον κινηματογράφο? Λες και δεν βλέπει κανένα κινηματογράφο στην Ελλάδα. Μα είναι δυνατόν να μην υπάρχει? Ρε εσύ, δηλαδή, τέλος πάντων, δεν ξέρω, εγώ δεν καταλαβαίνω. Anyway, για πες. Όχι, ρε, είναι ο Κουτσογιαννόπουλος στην τηλεόραση. Ρε εσύ, αυτό δεν κατάλαβες τι λέω. Αλλά αμιγώς για το σινεμά. Όχι, αμιγώς για το σινεμά. Αυτό θέλω να πω. Είχαμε μείνει εκεί τους ψεκάζουν στην πρώτη σκηνή που τους ψεκάζουν. Ή πιο μετά. Ναι, εκεί πρέπει να είναι περίπου στην πρώτη σκηνή, όπου ψεκάζουν έξω για τα παράσιτα, για κατσαρίδες και τέτοια, ας πούμε, και είναι ο μπαμπάς Κιν και λέει ανοίχτε τα παράθυρα, ανοίχτε τα παράθυρα. Ψεκασμός. Να ψεκαστούμε για να μην πάθουμε τίποτα. Φοβερό. Αυτός είναι Τραμπ, είναι τραμπικός. Που έλεγε πείτε χλωρίνη, να περάσει. Δεν είναι κάτι αυτό. Ναι, δεν έκανα ακριβώς αυτό το συνειρμό, αλλά τώρα που το λες, ναι. Τώρα δεν τα έχω φρέσκα και με τον Τραμπ, κάτι έβλεπα και τα έχω όλα φρέσκα. Δεν ξέρω να μιλάω συνέχεια. Και ξεκινάει λοιπόν κάπως έτσι η ταινία, με τον γιο και την κόρη Κιμ να βρίσκουν τελικά το σήμα του γείτονα μέσα στην τουαλέτα. Αυτή η τουαλέτα, ναι. Αλλά αυτή η τουαλέτα δεν υπάρχει. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον που η τουαλέτα είναι στο πιο ψηλό σημείο του σπιτιού. Φοβερό. Έτσι. Και οι οποίοι για να κατουρίσουν πρέπει να είναι σκυφτοί. Ακριβώς, δηλαδή οι άντρες δεν κατουράνε όρθιοι, είναι όλοι σκυφτοί. Όλοι καθισμένοι γενικά. Ναι. Κάπως έτσι λοιπόν ξεκινάει η ταινία. Αυτό που γίνεται στη συνέχεια είναι ότι παρακολουθούμε αυτή την οικογένεια η οποία κάνει συνέχεια δουλειές του ποδαριού, τις οποίες παρεμπιπτόντως δεν τις κάνει καν καλά. Δηλαδή κάθονται και τυλίγουν. Δεν υπάρχει, ρε. Κάθονται και τυλίγουν εκεί πέρα κουτιά για πίτσες. Τα οποία είναι κακοφτιαγμένα τελείως και τη λένε και από πάνω. Στην που τους έχει δώσει τη δουλειά, ας πούμε, όταν πάει να τους πληρώσει και δεν τους δίνει όλα τα λεφτά. Είναι λοιπόν μια τέτοια κατάσταση. Είναι μια οικογένεια η οποία δεν μπορείς να πεις ότι σκοτώνεται κιόλας στη δουλειά. Βασικά η αλήθεια είναι ότι αν δεν έχεις ακούσει τίποτα για την ταινία, όταν ξεκινάει λες, οκ, τώρα τι ακριβώς βλέπω, δεν έχω καταλάβει και γιατί με ενδιαφέρει. Είναι κάτι αντιπαθητική εκεί πέρα. Ναι. Αυτό που γίνεται τελικά είναι ότι ο γιος της οικογένειας έχει έναν φίλο, ο οποίος εργάζεται του Spark, μπράβο, για μια πολύ έτσι, πλούσια οικογένεια, ο οποίος κάπου πάει, αυτός κάνει ιδιαίτερα στην κόρη της πλούσιας οικογένειας, και λέει στο φίλο του ότι όσο λείπω εγώ, δεν πας να της κάνεις εσύ κανένα ιδιαίτερο εκεί πέρα, να βγάλεις κανένα φράγκο. Έτσι. Και με το που πάει αυτός, μετά σιγά σιγά, σαν παράσιτα, για να καταλάβεις γιατί δικαιολογείται ο τίτλος της ταινίας. Έλα εσύ. Ναι. Πιάνουν δουλειά σε αυτή την πλούσια οικογένεια
όλη η οικογένεια Κιμ, χωρίς όμως να ενημερώσουν την οικογένεια Πάρκ ότι σχετίζονται μεταξύ τους, ότι είναι συγγενείς. Και αφού καταφέρνουν κιόλας να εξολοθρέψουν σαν άλλη Τέσα. Τη Moon One. Μπράβο. Μία τύπισσα εκεί πέρα, η οποία είναι η οικονόμος των Πάρκ επί πολλά χρόνια. Αυτή έχει σημασία. Καταρχάς να πούμε ότι για αυτή την ταινία είχε βγει ο σκηνοθέτης και είχε πει, σας παρακαλώ μην κάνετε spoilers και εμείς αυτή τη στιγμή θα κάνουμε. Ναι. Εμείς είμαστε μια εκπομπή που ούτως ή άλλως είμαστε εκπομπή για spoiler. Δεν μας ενδιαφέρει. Αν κάποιος δεν έχει την ταινία, δυστυχώς δεν θα ακούσει την εκπομπή. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Μπράβο. Αλλά έτσι είχε βγει, είχε θερμοπαρακαλέσει όλους τους κριτικούς και αυτούς που παρουσιάζουν τις ταινίες κινηματογράφου να μην μπουν τίποτα. Και είχε τα δίκια του ο άνθρωπος. Μπράβο, γιατί εκεί κατά τα μέσα της ταινίας γίνεται μια φοβερή ανατροπή. Κάποια στιγμή, αφού πιάνουν όλη δουλειά και νομίζουν οι Κιμ ότι έχουν αρπάξει τον τάφρο από τα χέρατα, έχουν πιάσει την καλή, θα έχουν πλέον λεφτά και θα περνάνε σούπερ. Και σηκώνεται και η οικογένεια Πάρκ και πηγαίνει μια εκδρομή. Για τα γενέθλια του μικρού γιου του Ντασόν που έχει προβλήματα. Για τα γενέθλια του μικρού γιου, ο οποίος είχε κάποια στιγμή κάτι εφιάλτες και άρχισε να ζωγραφίζει κάτι περίεργες ζωγραφιές. Και όπως κάθε γονιός που σέβεται τον εαυτό του, οι Πάρκ έχουν αποφασίσει ότι το παιδί είναι ιδιοφυΐα και καλλιτέχνης. Ναι, γιατί να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ο μικρός Ντασόν στα προηγούμενα γενέθλια είχε δει ένα φάντασμα. Και είχε επηρεαστεί από αυτό το φάντασμα και οι γονείς είχαν πάθει σοκ ότι κάτι έχει το παιδί και καταλήξαν το παιδί μάλλον είναι ιδιοφυΐα, δεν είναι κάτι άλλο. Ναι, γι' αυτό λέω κάθε γονιός που σέβεται τον εαυτό του. Καλά τα πες εσύ, ναι. Εκεί που οι Πάρκ τέλος πάντων έχουν σηκωθεί, έχουν φύγει να πάνε να γιορτάσουν τα γενέθλια του γιού τους και την έχουν αράξει εκεί στις καναπεντάρες, στην πιταρώνα και περνάνε σένια. Φίνα. Ναι, χτυπάει το κουδούνι και επιστρέφει η Moon. Μπράβο. Η οποία σε μια νύχτα που αρχίζει και βρέχει εντωμεταξύ, αρχίζει σιγά σιγά και χαλάει η ωραία εικόνα. Έχει σημασία. Και γίνεται το εξής. Αποκαλύπτει τέλος πάντων αυτή η οικονόμος ότι επί χρόνια στο υπόγειο του σπιτιού των Πάρκ βρίσκεται ο σύζυγός της, κανένα 4-5 χρόνια και τέτοιο. Ο Τζεονσέ. Αν θες να πεις το όνομά του, αλήθεια. Τζεονσέ, εύκολο. Είναι σαν Beyoncé, αλλά Τζεονσέ. Οκ, αυτά τα ξέρεις και απ' έξω, θα σε εξετάσω μετά. Εσύ, τα έχω γραμμένα μπροστά μου, τα βλέπω. Λοιπόν, τέλος πάντων, και αποκαλύπτει λοιπόν ότι ο άντρας της κρύβεται στο υπόγειο για κανένα 4-5 χρόνια, γιατί χρωστάει τις μεγαλούς και τον κυνηγάνε να τον σκοτώσουν. Ναι, ο καημένος. Ναι, τον καημένο. Και τους παρακαλάει οι καημένοι. Αλληλεγγύη στους αναξιοπαθούντες, τις λέει κάποια στιγμή. Μπράβο. Ναι. Να πηγαίνουν που και που στον άντρα της λίγο φαγητό για να μην πεθάνει ο άνθρωπος από την πείνα. Και τι νομίζεις ότι κάνουν οι Κιμ που υποτίθεται είναι στην ίδια κατάσταση με τη Moon One. Μπράβο, ναι. Πάντως δεν κάνουν αυτό που θα περίμενε κανείς. Δεν τους βοηθάνε σκασιλάρα τους μεγάλη. Έτσι λοιπόν αυτή η κυρία καταφέρνει και τραβάει με το κινητό της μια σκηνή όπου οι Κιμ παραδέχονται ότι δεν σχετίζονται μεταξύ τους, ότι δεν είναι συγγενείς και αρχίζει να τους εκβιάζει. Παραδέχονται ότι είναι συγγενείς. Μπράβο, ναι, γιατί εγώ το είπα ότι δεν είναι συγγενείς. Δεν είναι συγγενείς, είπες, ναι. Εντάξει, εννοούσα το ακριβώς αντίθετο. Μην παρεξηγείς. Φοβερό, είσαι φοβερή, δεν το συζητάω. Για πες. Τι να κάνω. Λοιπόν, ναι, και αρχίζει να τους εκβιάζει ότι θα τα πει όλα στην οικογένεια Πάρκ και θα τελειώσει η ευημερία τους. Και γίνεται ένας τρομερός χαμός εκεί πέρα, πλακώνονται να τις πάρουν το κινητό, να καταφέρουν. Φοβερή σκηνή. Ναι. Φοβερή σκηνή, εξαιρετική. Τις θα πλακιάσουν και στο ξύλο, την πετάνε και στο υπόγειο. Ταυτόχρονα παίρνει τηλέφωνο η κυρία Πάρκ, η οποία ανακοινώνει στην κυρία Κιμ ότι επιστρέφουν μέσα σε 8 λεπτά, διότι ο παλιόκαιρος είχε τη μέρα που σε γνώρισα, Τόνια μου. Είναι, παίζει και έναν. Είναι αυτός που το τραγουδάει, ποιος είναι? Τερζής, ρε. Μπαίνει και ένας Τερζής λοιπόν και τραγουδάει τον παλιόκαιρο, ναι. Μπράβο, ναι. Τους καταστρέφει το κάμπινγκ και επιστρέφουν στην
να κάνω, αυτό γίνεται. Και επιστρέφουν πίσω και θέλει μάλιστα να ετοιμάσει η κυρία Κιμ, οικονόμος, το αγαπημένο φαγητό του πιτσιρικά. Ό,τι να είναι. Μπράβο, αφού κλωτσάει την πρώτη οικονόμο στο υπόγειο, ταχύνεται να πιέσει το φαγητό. Εν τω μεταξύ τα έχουν κάνει εκεί μέσα λαμπόκιαλο, τα κρύβουν όλα κάτω από το χαλάκι, όπως όταν έρχεται η πεθερά, ρε παιδί μου, που δεν προλαβαίνει. Κρύβονται και αυτοί από κάτω. Επιστρέφουν οι πάρκοι, οι οποίοι γενικώς να πούμε ότι τους παρουσιάζει γενικότερα σαν να είναι στην πολύ μεγάλη τους κοσμάρα, όπως και είναι τις περισσότερες φορές. Δεν κάνει λάθος ο άνθρωπος. Όπως και το σπίτι είναι, και το σπίτι είναι στην Πένα, είναι καμία σχέση. Καλά, το σπίτι είναι φανταστικό. Πολιτισμικό σοκ, ναι. Έμενα, να ξέρεις. Ναι, είναι ψηλά στο βουνό, δεν είναι όπως είναι το δικό του, καμία σχέση, όπως καταλαβαίνουμε. Μπράβο, ναι. Να πούμε ότι έτσι δείχνει την κοινωνική διαφορά ο σκηνοθέτης. Δηλαδή, όσο πιο πλούσιος είσαι, τόσο πιο ψηλά μένει. Όσο πιο φτωχός είσαι, τόσο πιο μέσα στο έδαφος χώνεσαι. Και τις καθαρίζεις. Και τα μποντίκια. Και τις ωραίες. Ωραία, επιστρέφουν λοιπόν, δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Στο υπόγειο υπάρχει ήδη η μισοπεθαμένη Μουνουάν. Και ο Τζέονσε που είναι δεμένος. Οι υπόλοιποι καταφέρνουν πλην της κυρίας Κιμ, που μένει στο σπίτι από ό,τι κατάλαβα. Η Τζουνσούκ, μένει μέσα, είναι οικονόμη. Οι υπόλοιποι καταφέρνουν να το σκάνε. Έχει μια εκπληκτική σκηνή, την καλύτερη της ταινίας, όπου η καταρακτώδης βροχή ουσιαστικά έχει βουλιάξει τις φτωχογειτονιές. Οπότε βλέπεις τους Κιμ όπως κατηφορίζουν ουσιαστικά να βουτάνε μέσα στο νερό. Φτάνουν στο σπίτι τους και το νερό έχει φτάσει μέχρι το λαιμό στην κυριολεξία. Ναι. Έτσι και μετά τους βλέπεις σε ένα πολύ μεγάλο γυμναστήριο που έχουν μαζευτεί όλοι οι άνθρωποι που έχουν καταστραφεί τα σπίτια τους από την κακοκαιρία. Πράγματα που τα βλέπουμε όλο και πιο συχνά. Βέβαια. Και με αυτόν τον τρόπο δείχνει ότι είναι και κάτι σύνηθες. Δηλαδή δεν είναι κάτι που συνέβη ξαφνικά. Είναι έτοιμοι ανά πάσα ώρα και στιγμή για να πάνε στο γήπεδο. Καταλαβαίνεις ότι είναι κάτι που συμβαίνει συχνά. Ακριβώς. Την άλλη μέρα που ανοίγει ο καιρός και υπάρχει έτσι ηλιοφάνεια και τα λοιπά, η κυρία Πάρκ, να διοργανώσει ένα super grande party στην αυλή της Σπιταρώνας για να γιορτάσουν τα γενέθλια του μικρού και προφανώς παίρνει τηλέφωνο το υπηρετικό προσωπικό για να έρθει στο πάρτι να βοηθήσει και όντως μαζεύεται όλη η οικογένεια. Σε αυτή λοιπόν την πολύ ωραία φάση και όπως περνάνε πάρα πολύ όμορφα εκεί έξω στο γραφείο, καταφέρνει ο σύζυγος της πρώην οικονόμου, η οποία μαθαίνουμε ότι έχει πεθάνει. Γιατί το προηγούμενο βράδυ, να πούμε σε αυτό το σημείο, ότι η Moon Wang λίγο πριν πεθάνει, λέει στον Τζέονσε ότι τη χτύπησε η μάνα Κιμ, η Τζουνσούκ, την έσπρωξε. Μπράβο, και αυτή τρελαίνεται. Και το πρωί κατεβαίνει ο Κιμ Γιου για να τον χτυπήσει με μια πέτρα, τέλος πάντων τον καταφέρει ο Τζέονσε, τον κοπανάει με την πέτρα και βγαίνει και είναι πλέον στα ανοιχτά αυτός. Στα ανοιχτά. Είναι έτοιμος για όλα. Για συνέχισε τώρα. Είναι έτοιμος για όλα. Παίρνει λοιπόν μια χατζάρα. Βγαίνει έξω στην αυλή, χυμάει στην κόρη, την τραυματίζει. Γενικώς γίνεται ένα μακελιό, όπου σκοτώνεται η κόρη του Κιμ. Σκοτώνει την κόρη ο Τζεουνσέ. Ναι. Ο Ντασόγκ, ο μικρός, ο γιος των Πάρκ, παθαίνει κρίση γιατί βλέπει το φάντασμα που είναι ο Τζεουνσέ τελικά. Ναι. Μπράβο. Και εκείνη την ώρα η μάνα Κιμ, η Τσουνσούκ, σουβλίζει τον Τζεουνσέ. Ακριβώς. Πάει ο Πάρκ να πάρει τα κλειδιά, γιατί ζητάει τα κλειδιά από τον πατέρα Κιμ για να πάει το παιδί στο νοσοκομείο που δεν είναι καλά. Και τι γίνεται εκεί? Μπράβο. Και εκεί την ώρα που ο πατέρας λοιπόν του μικρού πάει να πάρει τα κλειδιά κάτω από το πτώμα του ανθρώπου, κάνει μια τελείως λάθος κίνηση, δεν είναι σωστή. Δηλαδή και από το savoir vivre λίγο να είναι. Τίποτα. Μορφωμένος άνθρωπος καλής κοινωνίας να κάνει τέτοια κίνηση στην τροπή του. Και ειδικά μέσα από το χαμό, ας πούμε, έχει γίνει χαμός. Μπράβο, ναι, και μέσα στο. Κοίταξε, αυτά είναι τα ανακλαστικά. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, και επειδή λοιπόν η πτώχεια του βρωμάει, κλείνει τη μύτη του, γυρίζει το μάτι του άλλου. Πες το όνομα, έλα, επανάληψη. Είναι ο Κιμ Κιτά αυτός, ο πατέρας. Μπράβο, ο πατέρας του γυρίζει το μάτι, χυμάει και τον σκοτώνει.
Και μετά ουσιαστικά παίρνει τη θέση του άντρα της οικονόμου μέσα στο υπόγειο και κρύβεται μέσα στο υπόγειο. Και η ταινία τελειώνει, ενώ βλέπουμε τον γιο του, ο οποίος τα καταφέρνει και ζει με τα χτυπήματα, με προβλήματα βέβαια, δεν είναι και πολύ καλά. Ο οποίος παίρνει την απόφαση ότι θα βγάλει πάρα πολλά λεφτά, γιατί ο στόχος του είναι να αγοράσει το σπίτι, τον Πάρκ, ώστε να ελευθερώσει τον πατέρα του. Το οποίο βέβαια δεν τελειώνει έτσι η ιστορία. Βλέπουμε την κανονική, την πραγματική τους κατάσταση. Αυτό είναι που εύχεται να γίνει. Ναι, γιατί αυτός μετά τα συμβάντα, τέλος πάντων, και αφού αναρρώνει, κατασκοπεύει λίγο το σπίτι των Πάρκ να δει τι παίζει και βλέπει κάποιον να αναβοσβήνει τα φώτα. Κάτι που έκανε ο Τζεουνσέ παλαιότερα, τέλος πάντων, και συνειδητοποιεί ότι είναι ο πατέρας του αυτός που το κάνει αυτό. Και ξέρει λοιπόν ότι είναι εκεί, γιατί κανείς δεν ήξερε πού είναι ο πατέρας του. Ο πατέρας του το κάνει αυτό, δεν το λέει σε κανέναν που πάει. Και έτσι μπαίνει στο μυαλό του ότι αυτό πρέπει να κάνει, να βγάλει πολλά λεφτά, και υποτίθεται ότι το κάνει, αγοράζει την έπαυλη και ελευθερώνει τον πατέρα του, που βέβαια αυτό δεν είναι πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι είναι στο ίδιο σπίτι που ήταν και πριν, σε αυτό το ημιυπόγειο, και φαντάζεται, και η ταινία τελειώνει με ένα τραγούδι που λέει πόσο καιρό θα του πάρει για να μαζέψει τα λεφτά που πρέπει. Για να πάει το σπίτι που είναι 500 χρόνια, δεν ξέρω πόσο είναι, 300-200 χρόνια, δεν θυμάμαι πόσο είναι. Το οποίο τραγούδι το έγραψε ο σκηνοθέτης της ταινίας και το ερμηνεύει αυτός ο μικρός πρωταγωνιστής της ταινίας. Έτσι. Βέβαια, μπράβο. Congratulations. Ευχαριστώ, είσαι πολύ καλή. Δεν μου αξίζει κιόλας. Και σου αξίζει. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα ταινία. Εγώ όταν την είδα, δεν περίμενα ότι θα δω αυτό που είδα. Μου φαίνεται λίγο περιγραφικό, ρε παιδί μου. Σου δείχνει τι συμβαίνει. Είναι ακριβώς περιγραφικό. Και αυτό το κομμάτι με τον Τζεουνσέ που είναι στο υπόγειο, που είναι η στιγμή που κάποιος άλλος θα τους έκανε ήρωες του Κιμ, δεν τους έκανε καθόλου ήρωες. Ίσα-ίσα που εκεί τα ισοπεδώνει όλα. Και αυτό, εντάξει, είναι εντυπωσιακό. Εμένα μου άρεσε αυτό. Είναι πολύ καλός σκηνοθέτης. Μ' άρεσε ο τρόπος που σκηνοθέτησε. Έχει σκηνές καταπληκτικές. Οι ηθοποιοί είναι όλοι του κουτιού. Δεν υπάρχουν δηλαδή τα άτομα αυτά. Και ειδικά ο πρωταγωνιστής που κάνει τον πατέρα Κιμ. Εντάξει, δεν έχω να πω πολλά γι' αυτόν. Είναι καταπληκτικό. Ο οποίος, παρένθεση, παίζει μονίμως στις ταινίες. Ναι, είναι ψιλομονιμάς. Ναι. Είναι ο Σον Γκαν-χο. Γνωρίζονται πολύ καλά. Επίσης, ο σκηνοθέτης αυτός έχει δουλέψει, έχει κάνει και Αμερικανιές. Έχει κάνει. Θέλω να πω ότι έχει από τη μία την παράδοση της χώρας του, από την άλλη όμως ξέρει πώς να το δουλεύει το σινεμά, έτσι ώστε, πώς να σου πω, να είναι προσιτό και στη Δύση, ας πούμε, στο κοινό της Δύσης. Για μένα η κορυφαία σκηνή της ταινίας είναι η σκηνή της πλημμύρας. Δηλαδή δεν θα ξεχάσω ποτέ τη φάση που έχουν μπει μέσα στο σπίτι, το οποίο έχουν χάσει τα πάντα, έτσι. Και σκαθαλώνει με κάποιο τρόπο η κόρη Κιμ μέσα στην τουαλέτα, που από την λεκάνη βγαίνουν νερά και κάθεται πάνω στο καπάκι, έτσι ώστε να μην βγαίνουν τα νερά και να δει τσιγάρο. Η Τζέσικα, ναι. Η Τζέσικα, ναι. Αυτή ήταν μια σκηνή. Κοίταξε, γενικά αυτό σκηνοθετεί και τη λεπτομέρεια εξαιρετικά. Δηλαδή η σκηνή όταν έρχεται η πρώην οικονόμος και βουτάνε όλοι μαζί προς το τηλέφωνο για να το πιάσουν. Ή το πόσο κινηματογραφεί μέσα το σπίτι και η κάθε γωνία και τι μπορεί να κρύβεται πίσω από τη γωνία. Είναι εξαιρετικός. Έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ναι. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ναι. Και η σκηνή, η δολοπλοκία για να βγάλουν από τη μέση την οικονόμο με τα ροδάκινα. Εντάξει, έχει πολύ ωραία, ας πούμε. Ναι. Που δείχνει λεπτομέρεια, γιατί αυτή είναι αλλεργική στα ροδάκινα. Ναι. Δείχνει τη λεπτομέρεια που φεύγει η τρίχα του ροδάκινου. Έτσι. Αυτό που θέλω να πεις λίγο παραπάνω είναι η φάση με τις μυρωδιές. Γιατί στο τέλος τρελαίνεται ο πατέρας Κιμ και τον εσφάζει τον άλλον. Γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που τον αντιμετωπίζει. Όχι, δεν είναι η πρώτη φορά. Ο πατέρας Κιμ ακούει μια συζήτηση που έχει το ζεύγος Πάρκ. Που λέει ο κύριος Πάρκ, αν θυμάμαι καλά, ότι ρε παιδί μου, είναι πολύ καλοί άνθρωποι, πολύ καλός άνθρωπος. Ο κύριος Κιμ, ο οποίος είναι ο σοφέρ του ουσιαστικά, και κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά του, αλλά δεν σου μυρίζει λίγο.
Ναι, ο οποίος πατέρας Πάρκ και μητέρα Πάρκ έχουν κάνει την κίνηση αυτή να κλείσουν τη μύτη τους στο αμάξι ενώ οδηγεί. Ενώ οδηγεί, ναι. Ναι, ο πατέρας Κιμ. Σε μια καταπληκτική σκηνή που είναι η κυρία Πάρκ που έχει πετάξει η βρωμιάρα τα παπούτσια της και έχει απλώς τις ποδάρεσες, ας πούμε, στη μούρη του άλλου που οδηγεί και το πρόβλημα της είναι ότι βρωμάει ο οδηγός, καταλαβαίνεις. Ναι. Ναι, και αυτό που λέγαμε, παιδί μου, είναι ότι σου δίνει την αίσθηση ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν μυρωδιές. Δηλαδή ότι δεν ξέρουν πώς μυρίζουν τα πράγματα. Δηλαδή, γιατί αρχικά λέω. Ναι, δεν ξέρουν. Δηλαδή είναι φοβερό, ας πούμε. Ο τρόπος που έτσι κι αλλιώς κινηματογραφεί το σπίτι, που βλέπεις το σπίτι, είναι σαν αποστηρωμένο. Ναι, ρε παιδί. Είναι από αυτά τα σπίτια που τα βλέπεις, ξέρω εγώ, στα σαλόνια περιοδικών. Έτσι, τα οποία έχει την αίσθηση ότι όντως δεν έχουν μυρωδιά, δεν μπορεί να μυρίσει αντισηπτικό ή κάτι. Αυτή την αίσθηση δεν μένει κανένας μέσα, ρε παιδί. Δεν μπορεί να μένει κάποιος και να μην έχει βασικές μυρωδιές. Δεν μιλάω μόνο για το φαγητό, μιλάω για τις προσωπικές μυρωδιές που μπορεί να έχει κανένας. Ναι. Κοίταξε, είναι αλλιώς οι προσωπικές μυρωδιές όταν ζεις σε ένα καλοφτιαγμένο σπίτι που δεν είναι ίσα με τον υπόνομο. Βέβαια, και όταν τρως αυτά που τρως που δεν βγάζουν τις συγκεκριμένες μυρωδιές, αν και κάποια πολύ superfood έχουν απίστευτες μυρωδιές. Anyway. Να τα λέμε αυτά. Σωστό. Όχι, ναι, γι' αυτό λέω ότι στην αρχή έλεγα ότι του μυρίζει γιατί αυτός μυρίζει ωραία και μετά λέω αυτοί μπορεί να μην ξέρουν και να μυρίζουν, να μην έχουν μυρωδιές γενικότερα. Έγινε και αυτό με τον COVID και λέω τελικά η μυρωδιά πρέπει να λείπει από πολύ κόσμο, δεν εξηγείται αλλιώς. Ο καθένας έχει συνηθίσει σε συγκεκριμένες μυρωδιές. Ναι, όχι, η μυρωδιά είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Και αναλόγως στην τάξη σου και αναλόγως που ζεις, έχεις ανάλογες μυρωδιές. Απλά το ενδιαφέρον είναι ότι ενώ γενικά η ταινία του Bong δεν είναι μια ταινία που μιλάει ξεκάθαρα για την κοινωνική ανισότητα, το εισάγει στην ταινία με πολύ έξυπνο τρόπο. Πόσο ηθικός μπορείς να είσαι, ας πούμε, όταν δεν ξέρεις τι θα κάνεις και πώς θα ζήσεις? Δεν ξέρω, δηλαδή το πάει γενικώς, εκεί δηλαδή που του λέει οι άλλοι να βοηθήστε τον, να τον ταΐζετε, ας πούμε, μια φορά τη βδομάδα, λέει. Ξεκινάει από μια φορά τη μέρα και φτάνει στη βδομάδα για να τους πείσει. Ναι. Και λες, ρε παιδί μου, εντάξει, δώστε του λίγο φαγητό, ας πούμε. Τι κάνετε έτσι? Παρ' όλα αυτά, οι άνθρωποι αυτοί το βλέπουν τελείως διαφορετικά. Το βλέπουν ότι τους κλέβει κάτι αυτός. Ακριβώς. Είναι σε φάση τι θα δώσουμε εμείς? Αυτό που με κόπο κερδίσαμε σε κάποιον τέτοιον? Γιατί δεν καταλαβαίνω. Ναι, και έχει πολύ ενδιαφέρον. Γιατί εδώ πέρα δεν βλέπεις μια ταξική πάλι, ας πούμε, και ότι οι φτωχοί τελικά κάνουν μια επανάσταση εναντίον των πλουσίων κτλ. Όχι, πλακώνονται μεταξύ τους. Και επειδή κάτι το ζεις επί χρόνια και δεν του δίνει σημασία, όπως αυτό τη μικρή λεπτομέρεια στην πραγματικότητα με τη μυρωδιά, πώς κάτι μπορεί να έχει γραφεί στον εγκέφαλό σου με τέτοιο τρόπο που την κατάλληλη στιγμή, με τις κατάλληλες συνθήκες, μπορεί να πυροδοτήσει έναν φόνο. Στη φάση εκεί που είναι στο γυμναστήριο, που λέει ο πατέρας, το παιδί, ας πούμε, είναι σε φάση τώρα τι θα κάνουμε και με το ζευγάρι των άλλων στο σπίτι. Και του λέει ο πατέρας του, λέει ότι οι άνθρωποι δεν πρέπει να κάνουν σχέδια. Χωρίς σχέδιο τίποτα δεν γίνεται να πάει στραβά. Και αν κάτι πάει στραβά, πάλι δεν τρέχει τίποτα. Πάνε όλα στραβά μετά. Παρένθεση, ο γιος του είναι ο μόνος από την οικογένεια που φαίνεται ότι κάτι θέλει να κάνει με τη ζωή του και θέλει να το κάνει και με τον σωστό τρόπο. Να βρει μια δουλειά καλύτερη κτλ. Και έχει τον πατέρα που του λέει: εντάξει, όταν κάνεις εσύ σχέδια, ας πούμε, το σύμπαν γελάει. Που ισχύει. Ναι. Μα γιατί βλέπεις ότι και ο γιος αλλά και η κόρη δεν είναι άκυροι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ακόμα και σε αυτές τις δουλειές που κάνουν. Που εντάξει, δεν μιλάω στην αρχή με τα κουτιά. Μετά λέω τις δουλειές τις οποίες αναλαμβάνουν. Τις φέρνουν εις πέρας. Δηλαδή, όλοι είναι καλοί στη δουλειά τους. Δεν είναι κάποιος που να είναι κακός στη δουλειά του. Ακριβώς. Απλά, ναι, είναι λίγο χαμένο όλο το πράγμα. Και τελειώνει η ταινία και μένεις λίγο. Είσαι λίγο. Για πολύ λίγο, βέβαια, κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή, το σκέφτεσαι λίγο και λες, ναι, κάτι ήθελε να πει. Το λέει με πολύ ενδιαφέροντα τρόπο. Δεν μπορώ να πω ότι κατά τη δική μου γνώμη εμβαθύνει ιδιαιτέρως. Δηλαδή μένει λίγο στην επιφάνεια της μυρωδιάς. Είναι λίγο μυρωδιά ότι βλέπει. Παίρνεις μια μυρωδιά. Εν πάση περιπτώσει. Κατά τη γνώμη μου. Ναι. Έχω την αίσθηση, νομίζω ότι αυτή η ταινία σαν παράσιτο. Καλά, θα πω και άλλα τέτοια. Σήμερα μάλλον δεν ξέρω τι είναι. Ναι. Θα υπάρχει μέσα μας. Νομίζω δηλαδή ότι τώρα με αφορμή την κουβέντα,
μου έχουν μείνει κάποια πράγματα από την ταινία. Αυτό που λες είναι κάποιες εικόνες και γι' αυτό ίσως είναι και πιο ιδιαίτερη ταινία, γιατί δεν είναι διδακτική, αλλά έχει κάτι εικόνες, όπως η εικόνα που είπες με την τουαλέτα, γενικά οι εικόνες στη βροχή, όλο αυτό το πράγμα, η φάση που παλεύουν για το κινητό, που γίνεται της κακομοίρας, και η φάση στο τέλος, όχι στο τέλος, εκεί που πεθαίνουν 2-3 άτομα τέλος πάντων, είναι έντονες φάσεις. Ναι, γιατί ο άνθρωπος είναι εξαιρετικά ταλαντούχος σκηνοθέτης. Ναι, δεν διαφωνώ. Αν ήταν λιγότερο ταλαντούχος, η συγκεκριμένη ταινία με το συγκεκριμένο σενάριο θα σου ήταν τελείως αδιάφορα. Συμφωνώ και επαυξάνω. Γι' αυτό λέω ότι αυτός τον ξεχωρίζω σαν σκηνοθέτη, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο εμένα, σου είπα και πριν, θα μπορούσε δηλαδή, είχα δει το τρέιλερ, μου είχε κάνει εντύπωση το τρέιλερ, αλλά μου έχουν κάνει και άλλα τρέιλερ εντύπωση. Και λέω κάτσε να το δω, μην αρχίσω και ακούω διάφορα και επηρεαστώ, γιατί συμβαίνει και αυτό ρε παιδί μου. Γιατί όχι συμβαίνει, το κάνεις. Τι το κάνω. Το κάνεις και συμβαίνει. Δηλαδή αρχίζεις και διαβάζεις και ακούς και μετά πας και βλέπεις προκατηλημένη την ταινία. Κατάλαβες. 100% λάθος. Είσαι 100% λάθος. Σου έχω ξαναπεί ότι δεν διαβάζω τίποτα. Εγώ δεν διαβάζω κριτικές. Κριτικές διαβάζω τώρα για την εκπομπή. Απλά λέω ότι όταν κάποιος βλέπει την ταινία και τη βλέπει πολλοί κόσμος, αρχίζουν και τη συζητάνε. Και σου λένε είναι έτσι, είναι αλλιώς, είναι αυτό, και αυτό με επηρεάζει. Δεν διαβάζω τίποτα. Πάω να δω προκατελημένη. Ρε, παράτα μας. Εσύ τα λες αυτά για το Phantom Thread. Για το Phantom Thread τα λες όλα. Ακριβώς. Δεν μου αρέσει αυτή η ταινία. Τέρμα, τελεία. Εντάξει, προσπαθώ. Και δεν διάβασα και τίποτα. Το μόνο που διάβασα είναι ότι είναι υπόθεση. Και λέω, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Καθόλου όμως, καθόλου. Deep. Είμαι λίγο πιο κοινωνική στα ενδιαφέροντά μου. Δηλαδή, αν εγώ δεν έχω θέμα να μου πεις για κάποιον. Πες μου για κάποιον, μπορεί να κολλάει την οσποσίδερα. Δεν με ενδιαφέρει. Απλά να είναι λίγο πιο. Να απασχολεί λίγο περισσότερο κόσμο. Αυτές τις ταινίες που απασχολούν μόνο έναν, άιντε δύο το πολύ, δεν με ενδιαφέρουν, με εκνευρίζουν κιόλας. Όχι, κοίταξε. Μια ταινία που κάνει επιτυχία, σχέτως αν μ' αρέσει εμένα ή όχι, προφανώς και έχει το κοινό της. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Δεν είναι επειδή του άγγιξε το θέμα όλων. Δεν έχει σημασία για ποιο λόγο. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Μπορεί να σου άρεσε πάρα πολύ η σκηνοθεσία, ας πούμε, ή μπορεί να σου άρεσαν οι ερμηνείες. Μπορεί να σου άρεσε, γιατί όχι. Εμένα, ας πούμε, μου άρεσε ολόκληρη. Πώς να σου πω, όπως και τα Παράσιτα, για να το επαναφέρουμε, μου ξαναγυρίσει. Μπράβο, ναι. Σωστά. Είναι μια ταινία την οποία κάθισα και την είδα κάνα χρόνο μετά τον τόρο που είχε κάνει με τα βραβεία κτλ. Χωρίς να έχω ακούσει απολύτως τίποτα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν μπορώ να πω ότι ξετρελάθηκα και είπα ότι ταινιάρα. Είναι μια πάρα πολύ καλή ταινία, την οποία θεωρώ εγώ ότι δεν χάνεις τον χρόνο σου να κάτσεις να τη δεις. Προφανώς και σε καμία περίπτωση. Θα υπάρξουν άνθρωποι που θα τη δουν και θα πούν τι στα χλαμάρα ήταν αυτή. Καλά, στάνταρ. Περιορέξεως. Κολοκυθόπιτα. Εντάξει, νομίζω έχουμε καλυφθεί. Θα την προτείναμε να τη δουν ο κόσμος. Ναι, προφανώς. Ειδικά τώρα που τους έχουμε πει τα πάντα για το τι γίνεται. Έτσι. Ρε παιδί μου, λέμε για κάποιον που δεν θα έχει ακούσει και θα πει ρε εσύ να τη δούμε. Κοίταξε να τι θα κάνουμε. Μπορεί κάποιος να ακούει λίγο την εισαγωγή και λίγο το τέλος. Να καταλαβαίνει να τη δω και μετά θα ακούσει. Ναι. Σε περίπτωση πάντως που έχετε φτάσει μέχρι εδώ. Δείτε την. Κρίμα για σας. Να πω σε αυτό το σημείο. Η αλήθεια είναι ότι αν δεις αυτή την ταινία χωρίς να ξέρεις τίποτα, πραγματικά σε εντυπωσιάζει περισσότερο από ότι να ξέρεις. Δεν είναι ότι η ταινία σε κερδίζει λόγω του twist που έχει στη μέση. Και να σου πω την αλήθεια, για μένα πλέον, από τότε με την έκτη αίσθηση, η ιστορία με τα twist τελείωσε εκεί. Συμφωνώ απόλυτα. Και εγώ βαρεθεί. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει το twist. Γι' αυτό καλά έκανε και το έβαλε εκεί στη μέση που το έβαλε. Περισσότερο αλλάζει τη μορφή ταινία. Ναι. Μπράβο. Αυτό δεν είναι. Τι έγινε. Δεν το περίμενα. Ακριβώς δεν είναι τέτοιου είδους twist ότι φάση πω ήταν όλοι νεκροί. Καμία σχέση. Είναι άλλο πράγμα. Γι' αυτό νομίζω ότι δεν έχει και πολύ μεγάλο. Εντάξει, εμείς έχουμε δει βέβαια και το τέλος και τα λοιπά, αλλά και πάλι δεν νομίζω ότι είναι η ταινία που εάν μάθεις τι γίνεται θα πεις α, καλά δεν τη βλέπω. Εντάξει, μην τη δεις. Καταρχήν είναι μια ταινία που μπορείς να τη ξαναδείς και να τη μεταξαναδείς μόνο και μόνο για να παρατηρήσεις λίγο καλύτερα τη σκηνοθεσία του Bong. Και να δεις πώς παίζουν αυτοί οι άνθρωποι. Εντάξει. Που παίζουν και είναι οι ίδιοι. Λες και είναι ντοκιμαντέρ σε κάτι φάση. Λέω, παράτα μας. Πώς γίνεται, ρε παιδί μου, πώς γίνεται. Εντάξει, τέλειο.
Ισχύει, πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Μπράβο τους. Ξέρεις τι επέλεξα, ποια ταινία επέλεξα για την επόμενη φορά, Εύη? Για πες. Το Tenet. Γιατί δεν έχω ιδέα, είναι έτσι. Το Tenet του Christopher Nolan. Wow, ανατρίχιασα. Έτσι, φρέσκια ταινία, φετινή, χαμός. Ωραία, τέλεια. Όλα φρέσκα πράγματα βλέπουμε. Βλέπεις τι γίνεται? Βλέπω. Ακούσουμε λίγο από το τρέιλερ. All I have for you is a word. Tenet. It'll open the right doors. Some of the wrong ones, too. Use it carefully. Για πες μας τώρα, πώς σου φάνηκε το τρέιλερ, πώς σου φάνηκε? Λοιπόν, το βρήκα πολύ ενδιαφέρον. Ωραία. Δηλαδή αυτό που προσπαθεί ο άλλος, δεν κατάλαβα και πάρα πολλά πράγματα. Λάιφο Κουτσογιαννόπουλος περίληψη, γνωρίζοντας μόνο μία λέξη, ένας άνδρας παλεύει για την επιβίωσή του και ταξιδεύει στον υπόγειο κόσμο της διεθνούς κατασκοπίας για να διελευκάνει μια υπόθεση που ξεδιπλώνεται σε κάτι πέρα από τον πραγματικό χρόνο. Γεια σου, μέσα στο μυαλό του είμαι, αυτό κατάλαβα. Ναι, εγώ την ταινία την έχω δει, δεν ξέρω αν σου είπα. Ναι, μου το είπες ότι την έχεις δει, μη μου πεις τίποτα, να κάτσω να τη δω κι εγώ. Δεν λέω τίποτα. Να σου πω ότι εμένα μ' αρέσει ο Νόλαν, είμαι φαν, αν εξαιρέσω τις ταινίες του Batman με τις οποίες δεν έχω ιδέα. Βασικά δεν μ' αρέσει όλη αυτή η ιστορία με τον Batman, αν εξαιρέσω τις ταινίες εκείνες τις παλιές του Μπέρτον. Ναι. Μπράβο. Αλλά με Μέντο και οι υπόλοιπες είμαι φαν, οπότε θα τη δω με ευχαρίστηση. Κοίταξε, μην μου πεις αν είναι καλή, δεν ό,τι είναι. δεν σου λέω, να σου πω το εξής. Περνάω καλά με τον Νόλαν. Δεν τρελαίνομαι, δεν πέφτω, ξέρεις, τανάσκελο. Είναι σκηνοθέτης, νομίζω, ξεκάθαρα κινηματογράφου. Γι' αυτό και σπάστηκε αυτός που η ταινία δεν ήθελε να βγει ακριβώς φέτος. Την είχε έτοιμη, αλλά ήθελε ο κόσμος να τη δει στον κινηματογράφο. Είναι αλλιώς οι ταινίες του. Όταν είσαι. Είναι όντως. Ναι. Είναι και νομίζω ότι για μένα αυτό έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στην ταινία. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε όταν θα μιλήσουμε για την ταινία. Δεν σου λέω τίποτα άλλο. Εντάξει, λοιπόν. Εσύ να μην σε επηρεάσω κιόλας. Εντάξει, τέλεια. Ωραία. See you soon. Καλό, Οκ. Θα τα πούμε σύντομα, Εύη μου. Έγινε το Φιλάκια πολλά. Για οποιαδήποτε απορία, γνώμη, πληροφορία, οτιδήποτε θέλετε να μας στείλετε, μπορείτε να το κάνετε στο mail μας στο tonyagoestohollywood@gmail.com ή και στα social media, στη σελίδα μας στο Facebook και στο Instagram. Σας ευχαριστούμε πολύ που ακούσατε. Να είστε καλά, να προσέχετε. Όπως έλεγε και η Μαρία Ελφέρη, σας αγαπάμε. Μέχρι την επόμενη φορά, πολλά φιλάκια από εμάς. Tan